Ξέρεις που θα ήταν καλύτερο να πάμε. Στο γήπεδο. Πάμε. Από μέσα. Μακριά. Εκεί που έχει ήλιο. Το βλέπεις τον ήλιο. Να πάνε το μέτρο. Don't be late. Εδώ θα είναι ωραία. Ναι, εδώ που έχει ήλιο και θα φαίνεται και όχι κόντρα στον ήλιο. Δηλαδή θα είσαι πίσω από τον ήλιο. Θα είσαι από εδώ. Για το χέρι σου εδώ. Όλα εντάξει. Now it's recording. It's recording. You stupid. Γιατί ας σταματήσετε να παίζετε με την καμέρα. Γεια σας ρε παιδιά, εγώ είμαι Σάμα. Πώς είναι; Με λένε Αρσίλδα. Και πόσο χρονών είσαι; Είμαι 15 χρονών. Τι είναι η φιλία για σένα; Για μένα η φιλία είναι να εμπιστεύεσαι σε άτομα τα οποία σε κάνουν να νιώθεις ωραία, σε κάνουν να μην νιώθεις. Είναι δύο φίλες μου οι οποίες με κάνουν και χαρούμενη και τις εμπιστεύομαι πάρα πολύ. Ναι, να μην νιώθεις ότι μία μέρα θα έρθουν από πίσω, θα σε θάψουν πισόπλατα. Έχεις φίλους; Ναι. Πώς, λίγους ή πολλούς; Έχω πια και το έχω φίλους αρκετούς, yeah. Αλλά ένα κολλητό. Βάλε τώρα, τσάν το τώρα, πάνεις το τώρα, τσάν. 5-10. 10-15. 20-25. Έχω καμιά δεκαριά και άλλους 5, ας πούμε, στην Αθήνα. Πολύ ωραία. Πειραιά. Παράει Αλόνα, όλοι... Καπλάν το σαμαρέ. Γιάννη Χασάν, τι Αφγανιστάν, αν πω τηλεφών σου πάτε με κόνη πόσο. Τι κάνεις με τους φίλους σου όταν συναντιέσαι; Συνήθως το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι... Περιβάλλοντός σου ή τι σε κάνει διαφορετικό; Το ύψος. Ο χαρακτήρας κυρίως, προσωπικότητα, ελάχιστες φορές και εμφάνιση, αλλά περισσότερο ο χαρακτήρας. Μπορεί να μου αρέσουν τα αστεία που κάνει, μπορεί να του αρέσει και εκείνου τα αστεία που κάνω εγώ. Και διαφορετικός είμαι με τον άλλον διότι έχω διαφορετικό χαρακτήρα ή μπορεί να μην έχω το ίδιο στυλ με τον άλλον. Αλλά πάλι μπορεί να συνεννοούμαστε και να περνάμε καλά μαζί, οπότε κάνουμε παρέα. Δεν θα έλεγα ότι είμαι και εντελώς ίδια με τους συνομιλικούς μου, διότι ακούω διαφορετικό είδος μουσικής, μου αρέσει κάποιο άλλο στυλ ντυσίματος, μου αρέσει να διαβάζω διαφορετικά είδη βιβλίων κτλ. Γενικά πώς περνάτε την ώρα σας; Συνήθως μιλάμε για τι γίνεται στις ζωές μας, για τα τελευταία νέα. Ροζέβα, δαρσό είμαι για μας είναι ροζέβα, εστωσό μου τη ζωνταγή. Πιστεύω αυτό που είχαμε κάνει, χάρφουμε κάνει, στο πάτη μου κάνει. Στα νέα μας, τι είναι στο σχολείο. Τι έγινε η προηγούμενη μέρα, τι έφαγε ο άλλος, ένα κορίτσι που αρέσει σε κάποιον. Μιλάμε γενικά για ποδόσφαιρο, θα μιλήσουμε για το φόρνια, θα μιλήσουμε για κομμενικά, θα μιλήσουμε για ό,τι θέλει. Έχουμε ποικιλία. Πηγαίνουμε να παίξουμε ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλι. Να πάω γυμναστική, να πάω βόλτα, γιατί κάνω ποδόσφαιρο, παίζω ποδόσφαιρο, διαβάζω μαθήμα. Άμα θέλουμε κιόλας, μπορεί να βρεθούμε σε κανένα στο σπίτι και να παίξουμε κανένα τουρνουά FIFA, ας πούμε. Πώς παίρνετε την ώρα σας; Βγαίνοντας βόλτες, κάνοντας πλάκες και συζητώντας πολλά πράγματα. Δηλαδή, τι πράγματα; Για τα... Θα πω τα ερωτικά. Πώς πέρασαμε την μέρα μας. Ναι, έχουμε φίλους καινούριο. Έχουμε δύο φίλους καινούριο να πάω γυμναστική και εδώ στο σχολείο έχουμε από το Ελλάδα. Είναι εύκολο να κάνεις φίλους; Is it easy? Can you talk in Farsi to be more free? Όχι, δεν είναι εύκολο.
چون اینجا ما ماندنی نیستیم، میریم کشورهای بالاتر از خاطر همون. خب اینجا پیدا کردن دوست اونقدر آسان نیست، چون که مثلا همه فعلا میخوان برن، هیچ جا نمیشینن. یکی میخواد بره آلمان، یکی میخواد بره فرانسه، اینا هیچ کسی نیستش. به دلیل اونقدر آسان نیستش برای ما پیدا کردن دوست. خب اولا که آدم براش خیلی سخته از یکی مثلا بهش وابسته شده دور بشه یک دفعه، بعدش هم خب این طبیعیه، چند وقتی توی دپرسیون هستش بعدش کم کم خوب میشه. Ναι, έχω προδοθεί αρκετές φορές. Και πώς ένιωσες γι' αυτό? Αλήθεια είναι ότι δεν έδωσα πολύ σημασία. Ένιωσα ότι δεν ήταν πραγματική φίλη για εμένα και εκνευρίστηκα αρκετά. Μετά τις επόμενες φορές, εντάξει, απλά δεν το έπαιρνα στα σοβαρά. Απλά συνέχιζα. Όχι, δεν τις εμπιστεύομαι όπως παλιά. Προσπαθώ να... κάνω φίλους κάποια άτομα τα οποία από την πρώτη στιγμή που θα τους μιλήσω και θα μου μιλήσουν να νιώσω άνετα μαζί τους. Όταν με προδίδουν, το πρώτο πράγμα που νιώθω είναι θυμός και λύπη. Νιώθω πως δεν θα μου είναι εύκολο να ανοιχτώ σε άλλους ανθρώπους, γιατί θα ζω με τον φόβο πως θα με προδώσουν. Από την άλλη όμως, πιστεύω πως πάντα υπάρχουν οι δεύτερες ευκαιρίες και πως οι άνθρωποι αλλάζουν. Εντάξει, όχι όλοι, αλλά κάποιοι. Μήπως πρέπει να το ρισκάρω? Αν ξαναπληγωθώ, θα μπορέσω να το ξεπεράσω. And what do you think about the next year, about the future? آینده به نظر من خیلی روشنه، خیلی خوبه. وقتی در مورد آینده خودم مثلا شخصا فکر میکنم، حس خیلی خوب بهم دست میده، خوشحال میشم. چون واقعا میدونم که یه آینده خوبی در انتظارمه.